Καλημέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε παιδιά σε ένα ακόμα βίντεο. Αυτή τη φορά πάλι μπροστά μου βλέπετε το συνήθιο ύποπτο το σάκι. Πάμε Λίμνη Μαραθώνα παιδιά, όπως καταλάβατε. Πριν ήταν ο οικισμός της Σταμάτας στον Άγιο Στέφανο. Κατευθυνόμαστε προς την Λίμνη Μαραθώνα γιατί σήμερα έχουμε ραντεβού με έναν άλλο φίλο. Είναι ο Motobot. Πολλοί μπορεί να τον γνωρίζετε από τα Motovlog. Θα υπάρχει link στην περιγραφή λογικά. Να τον δείτε και αυτόν. Πάμε στη Λίμνη Μαραθώνα γιατί όμως? Θα σας πω. Στη Λίμνη Μαραθώνα, όπως και στον Άγιο Μερκούριο που είδατε το προηγούμενο βίντεο, ήταν ουσιαστικά οι πρώτες χωμάτινες διαδρομές μας και το χειμώνα. Δηλαδή όταν ξεκινήσαμε να πηγαίνουμε στο χώμα λίγο με τον Ντακάρ, πρώτα πήγαμε στον Άγιο Μερκούριο, μετά στη Λίμνη Μαραθώνα. Θεωρώ ότι και οι δύο διαδρομές αυτές έχουν πάρα πολλά να σου δώσουν όταν ξεκινάς. Είναι βατές, έχουν ένα επίπεδο δυσκολίας τέτοιο που μπορείς να το αντιπεξέλθεις. Ένας νέος οδηγός δηλαδή μπορεί εύκολα να πάει να μάθει αρκετά και να νιώσει λίγο πιο σίγουρος για τον εαυτό του στο χώμα, γιατί είναι παιδιά τελείως διαφορετική κατάσταση. Τα έχουμε ξαναπεί. Πάμε στη Λίμνη Μαραθώνα λοιπόν. Είναι πανέμορφο το τοπίο γενικότερα εκεί με τη Λίμνη και όλος ο υδροβιότοπος εκεί. Οδό ξεκινάει το καλό πράγμα, δηλαδή με το που φεύγεις από τον οικισμό. Τελείωσε παιδιά, δεν είναι, αλλάζει το είναι σου να μου. Έτσι που λέτε. Motobot Sackman PBS. Παιδιά συγγνώμη αλλά κριτζάρω απίστευτα πολύ όμως ρε. Να τη Λίμνη Μαραθώνα. Εδώ είναι παιδιά. Να το φράγμα. Θέλει λίγο συνήθεια η φάση με τις μπότες. Φοράω παιδιά κάτι μπότες που μου έδωσε ο φίλος Μορένος. Και εδώ παιδιά είναι το σημείο εκκίνησης. Ετοιμασίες. Κοίτα τώρα, λογικά αν το κλείσεις από το διακόπτη δεν ξαναμπαίνει το ABS. Αν κλείσεις το κλειδί τότε μόνο βγαίνει. Σε μένα έτσι είναι τουλάχιστον με αυτό. Για πάμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε παιδιά. Λίμνη Μαραθώνα. Γνωστή διαδρομή, έχουν ξανάρθει όπως σας είπα. Δεν μπορώ να λυγίσω κάτι να κάνω δεν νιώθω τα χειριστήρια βασικά της μοτοσυκλέτας καθόλου. Κάτσε να σταματήσουμε να δούμε που είναι και ο Κώστας. Όχι, δεν βλέπω τον Κώστα ρε. Κομπλέ. Όταν είσαι όρθιος παιδιά είναι άλλο πράγμα. Είναι τέρμα ξεκούραστη. Η διαδρομή εντάξει δεν παίζει. Είναι λες και είναι πίστα αυτό. Το πρώτο εμπόδιο. Ναι. Πω όνειρο ρε. Και εδώ φτάσαμε παιδιά στην εκκλησία, είναι το αρχαίο θέατρο. Θα σας πω αμέσως, δεν θυμάμαι πως λέγεται. Εδώ είναι ο χώρος αναψυχής, πέτρινο θέατρο, βυζαντινό μνημείο Αγίας Παρασκευής λέγεται εδώ. Πώς σας φάνηκε το πρώτο κομμάτι? Εύκολο. Δεν ξέρω, μάλλον έχω πρώτη. Θα δείξει. Αεροπορία! Για πάμε να δούμε.
Έχει χαλάσει αρκετά ο δρόμος από τις βροχές, έχει χαλάσει αρκετά. Ωραία νεροφάγωμα. Όμπο! Πρωτούλα να μας φρενάρει και όλα καλά. Όπα ρε, τι έχουνε κάνει εδώ. Εδώ είναι το πρώτο έτσι νερό πέρασμα. Δεν υπάρχει ρε. Ήξερες ότι υπάρχει τέτοιο πράγμα δίπλα μας? Εγώ το είπα παιδιά, εδώ πέρα ήταν από τα πιο όμορφα σημεία της διαδρομής. Αυτή ήταν η γερή ανηφόρα που θυμόμουν. Και μετά μπαίνει από εδώ δεξιά, ήταν το φαράκι. Πού είσαι χελονίτσα? Κοιτάξτε εδώ διαδρομή τώρα. Δεν υπάρχει ρε. Λοιπόν, από εκεί συνεχίζει, περνάει μέσα από το ποτάμι, αλλά έχει πολύ πέτρα και μετά έχει πολύ στιφή ανηφόρα και δεν ξέρω πού συνεχίζει ο δρόμος. Κλείνω για διάλειμμα και τα λέμε σε λίγο. Ο Σάκης έχει πάει. Εντάξει Σάκη, τώρα μέσα εδώ δεν θα χαθείς ρε. Με τις μπότες. Εδώ. Εδώ, γιατί από εδώ δεν μπορείς να έχεις φόρα να μολύσεις μπλέκτη. Και όλο συνεχίζει μέσα από τον ποταμό. Κοίτα που βγαίνει, εκεί μέσα χάνεται και πιάνει χωματόδρομος και ανεβαίνει πάνω. Αυτοκίνητο, τρακτέρ, κάτι. Και δεν υπάρχει, τι τοπίο είναι αυτό εδώ πέρα? Ρε, τι έχει ανέβει εδώ πέρα ρε? Επειδή δεν μας έφτασε,
Η αλήθεια είναι, εκείνο το κομμάτι φτάνει σε ένα σημείο εκεί στην Αγία Άννα και μετά πιάνει πολύ με χωράφια και τέτοια και είναι λίγο σπαστικό γιατί δεν ξέρεις που να πας, ποιο χωματόδρομο να πάρεις και μετά βγαίνει πάλι σε ένα κομμάτι της ΕΙΔΑΠ το οποίο δεν γνωρίζουμε αν επιτρέπεται να πας και είναι λίγο περίεργη. Τέλος πάντων ήταν πολύ πιο εύκολο από εκεί να βγούμε μετά σε άσφαλτο. Έτσι κάναμε λοιπόν και θα συνεχίσουμε σε ένα άλλο κοντινό σχετικά χωματόδρομο που ξέρουμε, όμορφο, στο δάσος της Ραπεντόσας, στο Διόνυσο. Νομίζω ότι τον έχουμε ξανακάνει βίντεο, δεν είμαι σίγουρος, δεν το θυμάμαι καθόλου. Έχω πάει σίγουρα με τον ξαδερφό μου. Έτοιμοι! Πηγαίνουμε προς τους καταράκτες, είναι μια διαδρομή ωραία, σύντομη και αυτή, γρήγορη, όμορφη. Έτσι να το ευχαριστηθούμε, να δουν και τα παιδιά λίγο τη φάση. Εγώ έχω ξανάρθει, μάλλον μπορεί να έχετε δει κάποιο short που είχα κάνει εκεί με το CRF, δεν θυμάμαι αν είχα κάνει βίντεο. Πάρτε τη τώρα λίγο σε πιο ωραίο ρυθμό. Απέναντι εδώ έχουμε θέα όλο το πεντελικό με τα πεντελικά μάρμαρα, δεν ξέρω αν βλέπετε, αν φαίνονται στην κάμερα. Είναι όλος ο βράχος εκεί κομμένος με τα μάρμαρα. Φθινόμαστε ουσιαστικά μέσα στο φαράγγι της Ραπεντόσας, το οποίο με το που φτάνουμε κάτω κάνει έτσι μια μικρή πηγή με βράχια. Είναι πολύ όμορφα, καλοκαιράκι. Θυμάμαι παιδιά, τότε είχα έρθει με παπί, σκεφτείτε, σε αυτό το δρόμο και όχι από αυτή τη διαδρομή, από την αντίθετη, και είχαμε οδυνοπαθήσει. Είχαμε οδυνοπαθήσει επίσης, εντάξει, με το παπάκι, λογικό. Ήταν παιδιά τότε στις αρχές που είχα πάρει το VF, το 185. Κούτα το μηχανάκι, ήρθα να το βάλω εγώ εδώ. Τέλος πάντων. Όταν σας λέω ήταν ζελατίνα, τώρα είχα κάνει το πολύ 1000 χιλιόμετρα. Και τέλος πάντων θυμάμαι χαρακτηριστικά, ήταν ένας φίλος μου με την κοπέλα του και είχε έρθει με ένα Z7,5. Παιδιά, είχαμε βελάξει. Εκείνος εντάξει τα είχε δει όλα τώρα και με την κοπέλα του, δεν το συζητάω. Δικάβαλο τώρα σε street μηχανάκι μέσα στο χωματόδρομο και από την άλλη πλευρά είναι αρκετά πετρόδες. Βαρούσε πάρα πολύ. Καλή ερώτηση. Πολύ καλή ερώτηση. Πάρα πολύ καλή ερώτηση. Μη σου πω από τις καλύτερες ερωτήσεις. Και όμως σας πήγα σε ωραία μέρη. Τέλεια, τέλεια. Φάση είχε ως εξής, μου είχε δώσει ένας φίλος, επειδή στο προηγούμενο βίντεο δεν ξέρω αν είχατε δει, αλλά είχαμε συζητήσει τέλος πάντων για τι μπότες θα χρειαστώ για τη μηχανή. Η αλήθεια είναι ότι σκεφτόμουν να πάρω κάτι adventure μποτάκι, το οποίο για κάποιο λόγο, μάλλον λόγω ζήτησης, είναι πάρα πολύ ακριβό. Δεν ξέραμε αν έτσι να δούμε πιο off-road μπότες. Τέλος πάντων, να μην τα πω λόγο, μου είχε δάνεισει ένας φίλος μου που κάνει enduro τις δικές του, κάτι πολύ ωραίες Alpine Stars. Εκ πρώτης όψης, να σας πω την αλήθεια, με το που το είδα λέω ok, ήταν αρκετά σκληρή, είχα ακούσει και λίγο τι λένε οι υπόλοιποι, έτσι.
Είχα ρωτήσει και άλλο παιδιά και τον Ηλία με το Βύρωνα που τα θυμάστε τα παιδιά που είχαμε πάει τότε, που κάνουν πολύ περισσότερο ακόμα και πολύ περισσότερο καιρό από μένα. Στόχος ουσιαστικά είναι να βρω μια μπότα έτσι μαλακή για τη χρήση, τέλος πάντων. Εκεί έχω καταλήξει σε αυτό που θα σας πω τώρα, ότι μια μπότα αρκετά μαλακή για να μπορώ να τη φοράω πολλές ώρες. Δηλαδή δεν είναι ότι θα πάω για μια enduro βόλτα μια φορά, θα τη βάλω και θα την αφήσω. Θέλω μια μπότα την οποία να τη βάζω, να κάνω το ταξίδι μου το ασφάλτινο αρκετές ώρες πάνω στο μηχανάκι και μετά να μπαίνω και λίγο χώμα. Εντάξει, δεν κάνουμε βαριά trail, πετρόδες, σκληρά σημεία και τέτοια, ρεματικές και τέτοια που μπαίνουν τα παιδιά. Αλλά τέτοιοι χωματόδρομοι σαν αυτές που βλέπετε στα βίντεο, εντάξει, νομίζω ότι από αυτή την μπότα που φόρεσα, που δοκίμασα, που ήταν το φίλο μου που έκανε enduro με το CRF, τη θεωρώ υπερβολική. Αυτή είναι η γνώμη μου. Βέβαια, από ότι όσο τη φόραγα, τόσο περισσότερο τη συνήθιζα. Στην αρχή είπα με τίποτα. Μετά όμως, όσο περνάγε η ώρα, κάπως το έβρισκα. Αυτό που με προβλημάτισε περισσότερο ήταν η αίσθηση. Σας είπα και προηγουμένως. Ήταν η αίσθηση στα φρένα. Δεν είχε αίσθηση μέχρι να το μάθεις, να το συνηθίσεις, να δεις που πατάς, τι κάνεις. Οι ταχύτητες σε αυτό το μηχανάκι, μάλλον πρέπει να σηκώσω το λευγέ πιο πάνω, γιατί δεν υπήρχε τρόπος να μπει φυσιολογικά. Έπρεπε δηλαδή να κατεβάσω το πόδι κάτω, να πατήσω κλωτσιά με τη φτέρνα για να αλλάξω ταχύτητα. Οπότε ήταν λίγο θέμα αυτό. Αλλά ναι. Στο όρθιο, όταν σηκώνεις όρθιο με τις μπότες, δεν περίμενα να είναι τόσο καλές. Νιώθεις ότι μπορείς να ταξιδέψεις, να κάνεις ολόκληρο ταξίδι όρθιος στη μηχανή. Επειδή δεν σπάει εύκολα, στηρίζεσαι και είναι ό,τι καλύτερο. Στο όρθιο δεν ήταν ό,τι καλύτερο οι μπότες. Λίγο αίσθηση να το συνηθίσεις και να βρεις λίγο το που πατάς, είναι τέλειες πιστεύω, άμα τις συνηθίσεις. Έτσι παιδιά, λίγο πιο μαλακές μπότες. Από αυτές θα ταιριάξουν, εκεί πιστεύω. Το ύψος, ενώ πάλι φαινομενικά και θεωρητικά μου φαινόντουσαν ψηλές, δεν είναι τόσο. Δηλαδή έρχονται σε σημείο πολύ ok, εργονομικά τέλος πάντων. Τέλος πάντων, το πόρισμα αυτό ήταν με τις μπότες. Μια δοκιμή ήθελα να κάνουμε και σε συνδυασμό με τα παιδιά εδώ να βγάλουμε μια άποψη για το τι να κάνουμε εν τέλει. Χρειάζεται, δεν χρειάζεται, μας βολεύει, δεν μας βολεύει, θα μας βολέψει, τι κατηγορίες υπάρχουν. Τα έχουμε δει όλα, τέλος πάντων, το έχουμε ψάξει, δοκιμάσαμε και αυτό και βλέπουμε τώρα τι να κάνουμε. Γεια σας παιδιά, αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like, ένα subscribe, βοηθάει πάρα πολύ, ειδικά να κάνετε και ένα σχόλιο στο βίντεο. Αυτά από εμάς, μείνετε συντονισμένοι γιατί έρχονται ωραίες διαδρομές μέσα στο καλοκαίρι, οι οποίες αλήθεια μας τρέχουν τα σάλια και σε εμάς σίγουρα θα σας αρέσουν και εσάς θεωρώ. Οπότε τα λέμε στο επόμενο παιδιά. Bye!